Κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, γεια σας και καλώς ήρθατε στο 11ο επεισόδιο του Hellenic DNA. 11 μήνες μετά το πρώτο δελτίο είμαστε και σήμερα εδώ. Να ευχαριστήσουμε τους χιλιάδες θεατές που μας ακολουθούν σε κάθε επεισόδιο και τους χορηγούς που μας στηρίζουν ώστε να υπάρχει αυτό το διαδικτυακό κανάλι που στόχο έχει να κάνει γνωστές όλες τις δράσεις των Ελλήνων στην Αμερική. Όλες οι δημοφιλείς πλατφόρμες των μέσων κοινωνικής δικτύωσης, YouTube, Facebook, Twitter, Instagram, LinkedIn και website μας δίνουν διαφορετικές δυνατότητες η κάθε μία, αλλά έχουν όλες ένα κοινό σημείο. Μπορούμε μέσω αυτών να προβάλλουμε παντού το μήνυμά μας, που δεν είναι άλλο από το να διαδώσουμε και να διασώσουμε τον σύγχρονο ελληνικό πολιτισμό, κρατώντας ζωντανή την ελληνική γλώσσα. Ταξιδεύουμε σε διάφορες πόλεις και προβάλλουμε τις δράσεις των Ελλήνων της Διασποράς που σχετίζονται με τέχνες, επιχειρήν, πολιτισμό, επιστήμες, αθλητισμό. Να ευχαριστήσουμε θερμά και τα τηλεοπτικά κανάλια σε Ελλάδα, Αμερική και Καναδά που προβάλλουν κάθε μήνα το δελτίο μας. Μείνετε μαζί μας και δείτε στο σημερινό Hellenic DNA τα εξής. Γεύμα προς τιμήν του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη παρέθεσαν ομογενειακές οργανώσεις στην Ουάσιγκτον στο ξενοδοχείο Willard. Καταγράψαμε την πιο διάσημη θρησκευτική γιορτή στην Αμερική, αυτή των Θεοφανίων, στο ελληνικό χωριό Tarpon Springs στη Φλόριντα. Η κάμερά μας στο Μόντρεαλ του Καναδά για να γνωρίσουμε τον καθηγητή νεοελληνικής φιλολογίας Ζακ Μπουσάρ. Εκδήλωση μνήμης και θύμησης του εβραϊκού ολοκαυτώματος πραγματοποιήθηκε στο Μανχάταν, στην αίθουσα του Hebrew Union College. Υπό την ιδιοκτησία της Onyx του Πάνου Ξενοκώστα τελέστηκαν τα επίσημα εγγένεια του ναυπηγείου στο νεόριο της Σύρου. Ταξιδεύουμε στο Πανεπιστήμιο Yale και συναντάμε τον Γιώργο Σιρήμη, διευθυντή του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών. Στη μέκα του κινηματογράφου υπάρχει ένα εστιατόριο που ο ιδιοκτήτης του προσφέρει εκτός από ελληνικές γεύσεις και την ελληνική κουλτούρα στον κόσμο του Λος Άντζελες. Ο Πρωθυπουργός Κυριάκος Μητσοτάκης, στο πλαίσιο της επίσκεψής του στις Ηνωμένες Πολιτείες για να συναντήσει τον πρόεδρο Τραμπ, παραβρέθηκε σε γεύμα στην Ουάσιγκτον, στην αίθουσα του ξενοδοχείου Willard, το οποίο παρέθεσαν προς τιμήν του εκπρόσωποι ομογενειακών οργανώσεων. Σε αυτήν την εκδήλωση, η οποία διοργανώθηκε από σημαντικούς φορείς της Έλληνο-Αμερικανικής ομογένειας και του lobbying, ανάμεσά τους ήταν και η HALC, η οργάνωση κλειδί για την ψήφιση του νομοσχεδίου EastMed. Πριν το γεύμα, ο Κυριάκος Μητσοτάκης τόνισε ότι η Ελλάδα επέστρεψε ως μια περιφερειακή δύναμη και δήλωσε ευχαριστημένος από τα αποτελέσματα της επίσκεψής του στην Αμερική. Greece is back as a serious, responsible, regional power, punching above its weight in a region which is facing increased tension and increased volatility. It has been a real privilege for me to be coming to the United States, my first official visit
as Prime Minister. Είναι μια φοβερή επίσκεψη που έχει δείξει ότι οι διμερείς σχέσεις έχουν αρχίσει ένα καινούριο στάδιο. Ότι όλοι πιστεύουν τώρα στην Αμερική ότι η Ελλάδα είναι πυλώνας σταθερότητας, αλλά τώρα φαίνεται ότι οι Αμερικανοί σκέφτονται την Ελλάδα, τη βλέπουν την Ελλάδα, βλέπουν μια προεπτική για την Ελλάδα να παίξει ηγετικό ρόλο. Όχι μόνο σταθερό ρόλο, ηγετικό ρόλο στην Ανατολική Μεσόγειο και στα Βαλκάνια και στην Ευρώπη, και πρέπει να τονίσω ιδιαίτερα, γιατί δεν έχει γίνει ποτέ, έχει έρθει και άλλος πρωθυπουργός στο Λευκό Οίκο, αλλά να έχουμε όλη τη γερουσία, την Επιτροπή Εξωτερικών Πολιτικών, η διεθνή σχέση όπως λέμε, να κάτσουν μία ώρα αυτές τις μέρες που έχουμε impeachment, που έχουμε την υπόθεση του Σουλεϊμάνι, να κάτσουν όλοι αυτοί οι γερουσιαστές, όχι μόνο ο Μενέντες που είναι φίλος, ο Ράμνι, ο Μάρκο Ρούμπιο που μια μέρα μπορεί να γίνει και πρόεδρος αυτός, ο Τεντ Κρούζ, να κάτσουν μία ώρα με τον Πρωθυπουργό και να του παρουσιάσουν και το νομοσχέδιο East Med. Είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Αυτό το νομοσχέδιο ήταν η μεγαλύτερη προτεραιότητα του HELP στην πολιτική της Αμερικής, στην κεντρική κυβέρνηση. Φυσικά είμαστε και τυχεροί γιατί έχουμε τους καλύτερους φιλέλληνες και ηγέτες στο Κογκρέσο. Ο Μπαμπ Μενέντες έδειξε ξανά ότι όταν γραφτεί η ιστορία των Ελλήνων 200 χρόνια μετά από την Επανάσταση, ότι θα θυμόμαστε τον Μπαμπ Μενέντες με τον ίδιο τρόπο που θυμόμαστε τον Βύρωνα. Ο Γκάς Μπιλιράκης μας κάνει υπερήφανους, αλλά να έχουμε υποστηριχτές σαν τον Μάρκο Ρούμπιο, τον Τεντ Ντόιτς, ο Σισελίνη, που είναι ηγέτης της αμερικάνικης εξωτερικής πολιτικής, είναι πάρα πολύ σπουδαίο. So wonderful to be joined by so many prominent Greek Americans around the country for this amazing visit by Prime Minister Mitsotakis. I myself, about 5 years ago, started our businesses in Greece, and last year we began manufacturing our Ecos brand in Greece. And to have the Prime Minister come here to the U.S. and express the deep commitment of the administration to really doing everything they can for Greek investments, to ensuring that they really deliver a package to all of those who want to return to our homeland, who want to invest, so that we can continue a thriving economy, a competitive economy, and really ensure Greece's standing in the global economic economy. And it's been wonderful to really do business in Greece. I can certainly say firsthand the last year has been tremendous for us at Earth Friendly Products as we continue to service Europe, the Middle East, and Africa from Greece. And I thank Prime Minister Mitsotakis for really being dedicated to do the best for all of us. I would like to acknowledge with gratitude the momentous investment of Hellas, of Greece, in our theological school. This commitment of Mother Greece to her children in the diaspora is particularly significant because it demonstrates the spiritual as well as ethnic and linguistic ties between us. Σήμερα είχα την εξαιρετική χαρά και τιμή να υποδεχθώ και να προσφωνήσω τον Πρωθυπουργό της Ελλάδος, τον εξοχότατο κύριο Κυριάκο Μητσοτάκη, ο οποίος πραγματοποιεί κατά γενική ομολογία μια επιτυχημένη επίσκεψη στην πρωτεύουσα της χώρας μας, στην Ουάσιγκτον, και είχε επαφές τέτοιες και είχε αποτελέσματα θετικά τόσο για την πατρίδα μας, την Ελλάδα, όσο και για τις ελληνοτουρκικές σχέσεις, αλλά και κυρίως και για τις
ελληνοαμερικανικές σχέσεις, οι οποίες ενδιαφέρουν ιδιαίτερα την ομογένειά μας εδώ. Η ομογένειά μας σύσσωμα παρούσα σε αυτή την εκδήλωση, άκουσε τα καλά νέα από το στόμα του Πρωθυπουργού, τον συνεχάρη και τον χειροκρότησε, και κυρίως αυτό που ενδιαφέρει, τα δύο θέματα που ενδιαφέρουν άμεσα την ομογένεια, δηλαδή η ψύχος των ομογενών και η οικονομική ενίσχυση που υποσχέθηκε ο Πρωθυπουργός για την θεολογική μας σχολή, είναι τα δύο σημεία στα οποία ήθελα να προσελκύσω την προσοχή όλων και να ευχαριστήσω και για τα δύο αυτά θέματα εξ ονόματος τόσο της ομογένειας όσο και της Αρχιεπισκοπής Αμερικής για την βοήθεια και για τα θετικά αυτά βήματα που έγιναν από την ελληνική κυβέρνηση. We're honored to be a part of this truly historic visit of the Prime Minister of Greece to Washington, D.C. In the 50 years that my father and I have been working in Washington promoting Hellenism, I don't know if we've ever seen a more profound, constructive visit as the one that we saw with Prime Minister Mitsotakis and Mrs. Mitsotakis. From the reception that we got at the White House to Capitol Hill this morning, senators and members we've been working with for generations understand the importance of the new face of Greece in Prime Minister Mitsotakis. Greece is back, it's open for business and for real this time. And so we're really excited to be a part of that. I think you could feel it in the room today, the excitement of the Greek American community. We're very proud of this Prime Minister in our country, and it's special to be a part of all of that. The event was wonderful. It was a room of about 200 people. Mr. Mitsotakis commented on what is currently the strongest relations between the Hellenic Republic and the United States that we've seen in the last 40 years. And he commented on the importance of the East Med Act, which, as many of you know, was ushered in through the community and through the efforts of HALC and those of us pushing for this effort. It's a very important act, and this morning, Senator Menendez gifted to PM Mitsotakis a signed copy of the East Med Act. We're very excited to be here. Yesterday, PM Mitsotakis spoke at the Atlantic Council to a more intimate group of us in a town hall setting where he fielded questions. For those of you that can, go see the video footage of it. It's highly recommended. He covered all the issues in the region, everything from security to energy to the brain drain in Greece to the tech startup scene. It was a highly informative event. It was extremely insightful, and he was just completely on point on every topic. Thank you. Το Hellenic DNA βρέθηκε στο Tarpon Springs και σας μεταφέρει ό,τι κατέγραψε από την πιο διάσημη θρησκευτική γιορτή στην Αμερική, αυτή των Θεοφανίων. Το ελληνικό χωριό της Φλόριντα με τους χιλιάδες Έλληνες Ουγγαράδες γιορτάζει κάθε χρόνο στις 6 Ιανουαρίου την ημέρα των φώτων με χιλιάδες τουρίστες που έρχονται από όλη την Αμερική για να παραστούν στην φημισμένη τελετή. Όπως θα δείτε, όλα στον τόπο αυτό θυμίζουν Ελλάδα. Ο δήμαρχος του Tarpon Springs είναι ο Χρυσόστομος Αλαχούζος, που γεννήθηκε στην Κάλυμνο και μετανάστευσε μαζί με τον πατέρα του στις Ηνωμένες Πολιτείες όταν ήταν μόλις 13 ετών. Ο Γιώργος Μέρμελας είναι δημοσιογράφος και ένας από τους ομογενείς που οραματίστηκαν και πραγματοποιούν εδώ και πολλά χρόνια την εθνική παρέλαση της 25ης Μαρτίου. Και οι δύο μας μιλάνε για την γιορτή των Θεοφανίων και την ιστορική επίσκεψη του Έλληνα Πρωθυπουργού, κύριου Μητσοτάκη, που συνέπεσε με την επίσης πρώτη επίσκεψη του Αρχιεπισκόπου Αμερικής Ελπιδοφόρου. Το DNA πάντα δίπλα στα μεγάλα και πιο σπουδαία ελληνικά event της Αμερικής. Come on, Miguel! Come on, Miguel! Go down! Go down! Go down! Go down! Go down! Go down! Η γιορτή των Θεοφανίων είναι η μεγαλύτερη γιορτή η οποία γιορτάζεται σε όλη την πόλη από Αμερικανούς και Έλληνο-Αμερικανούς. Είναι, όπως ξέρετε, η ημέρα η οποία έρχομαι περίπου 20.000 επισκέπτες στο Tarpon Springs για να γιορτάσουμε τα Θεοφάνεια.
περιμένουμε να έρθουν 20.000 επισκέπτες. Μαζί με αυτούς θα είναι και ο Αρχιεπίσκοπος, ο οποίος θα έρθει εδώ για πρώτη φορά, ο Αρχιεπίσκοπος Ελπιδοφόρος. Αλλά θα έχουμε και την τιμή να έχουμε μαζί μας και τον Πρωθυπουργό της χώρας, της Ελλάδος, τον κύριο Μητσοτάκη, ο οποίος θα έρθει εδώ να μας τιμήσει και να γιορτάσουμε μαζί το Θεοφάνη. Είμαι τα πάντων ημών. Γεια σας. Πάλι My best friend's name is Mike. Where are you from? Και εσύ καλή. Πάτε καλά. Από τη Νέα Υόρκη, Αστόρια, πώς πάτε καλά. Η μέρα σήμερα είναι πολύ εορταστική εδώ στο Tarpon Springs, όπως βλέπετε, και είναι και μια ημέρα ιστορική, διότι έρχεται ο Πρωθυπουργός της Ελλάδος, ο κύριος Κυριάκος Μητσοτάκης, και έχω να σας πω το εξής. Ο κύριος Μητσοτάκης είναι ο πρώτος πρωθυπουργός, ο μοναδικός πρωθυπουργός που έρχεται στην περιοχή. Είχε έρθει και ο Βενιζέλος ο Ελευθέριος το 1922, αλλά δεν ήταν πρωθυπουργός όταν ήρθε. Ήταν τέος πρωθυπουργός. Και η παρουσία για πρώτη φορά του νέου Αρχιεπισκόπου, του Ελπιδοφόρου, ο οποίος και αυτός πρώτη φορά έρχεται στην περιοχή. Έτσι λοιπόν όλα έγιναν για πρώτη φορά. Τι κάνετε, καλώς ήρθατε. Καλώς σας ήρθατε. Καλώς ήρθατε κύριε Πρόεδρε. Πόσο χαίρομαι, πόσο χαίρομαι. Ιδιαίτερος, καλώς ήρθατε στην Αμερική. Ειδικά που συναντιόμαστε εδώ. Κύριε Δήμαρχε και πάλι. Κύριε Πρόεδρε, πολύ χαίρομαι που σας ξαναβλέπουμε. Είμαι πολύ ευχαριστημένος για την εδώ παρουσία του Πρωθυπουργού, διότι τον εκαλούσα και ως αρχηγό της αξιωματικής αντιπολιτεύσεως. Ακούστε να δείτε, εμείς εδώ είμαστε Ελλάδα. Δεν είμαστε ούτε με το ένα κόμμα, ούτε με το άλλο κόμμα, ούτε με το παράλληλο κόμμα. Εμείς εδώ είμαστε Εθνική Ελλάδος. Και όλοι όσοι έχουν μέχρι έρθει σήμερα, όλοι το τηρούν αυτό, την εθνική ομοψυχία. Hi, this is Basil letting you know that I'm here at the wonderful Cross Ride in wonderful Tarpon Springs, Florida. It's been fantastic, and for all the viewers out there who are watching Hellenic DNA, I want to tell you, hey, I'm 100% Έλληνα. My DNA is pure. Και του χρόνου να είμαστε όλοι καλά. Ζήτω η Ελλάδα. Ζήτω. Εδώ από την Αμερική, από το Tarpon Springs. Γεια σας, είμαστε από τη Νέα Υόρκη, στην Αστόρια, του σχολείου Ταδίου Δημητρίου, το Λύκειο. Και εδώ βρήκαμε την άλλη ιστορία. Εδώ στο Tarpon Springs με τους Καλύμιους. Τα Ελληνόπουλα είμαστε παντού. Η Νέα Υόρκη ήρθε εδώ. Είμαστε πολύ περήφανοι που είμαστε εδώ. Είναι μεγάλη μας τιμή. Παρακολουθούμε Hellenic DNA. Hellenic DNA. Θέλω να πάρω αυτή την ευκαιρία και να ευχαριστήσω το Hellenic DNA που ήρθε εδώ στο Tarpon Springs για να πάρει αυτές τις εικόνες, ιστορικές εικόνες, και να τις δώσει σε όλο τον κόσμο, και θέλω να σας ευχαριστήσω προσωπικώς. Το DNA επισκέφθηκε τον Καναδά για να γνωρίσει τον Ελληνολάτρη Ζακ Μπουσάρ, που είναι από το 1973 καθηγητής νεοελληνικής φιλολογίας στο Πανεπιστήμιο του Μόντρεαλ. Είναι μεταφραστής κειμένων της ελληνικής λογοτεχνίας στα γαλλικά, είναι επίτιμο μέλος της ελληνικής κοινότητας Μόντρεαλ και ένας πραγματικά ένθερμος και φανατικός οπαδός της ελληνικής γλώσσας. Στην αποκλειστική συνέντευξη που μας έδωσε ο διακεκριμένος ελληνιστής στο γραφείο του στο Πανεπιστήμιο όπου διδάσκει, ήταν ευγενής και μιλίχιος όταν άρχισε να ξεδιπλώνει την αφήγησή του σχετικά με τις αξίες και τις αρχές που οφείλουμε να σεβόμαστε. Και αυτές δεν είναι άλλες από την γλώσσα μας και τον πολιτισμό μας. Λέγομαι Ζακ Μπουσάρ, είμαι κεμπεκιανός νεοελληνιστής. Γεννήθηκα σε μια μικρή πόλη ανάμεσα στο Μοντρεάλ και το Κεμπέκ που λέγεται Trois-Rivières. Δηλαδή είμαι τρυποταμίτης. Από το κολέγιο που ήμουνα μικρός διαπίστωσα ότι η ελληνική είναι η μητρική γλώσσα του δυτικού πολιτισμού και αποφάσισα να αφοσιωθώ στα ελληνικά. Το Μοντρεάλ είναι ελληνική πόλη. Δηλαδή μπορείς
και ζεις εδώ στα ελληνικά, θα πας σε εστιατόρια, σε μαγαζιά, στις εκκλησίες, έχεις εφημερίδες, ραδιόφωνο, τηλεόραση στα ελληνικά. Εδώ ίσως είναι η πολιτική του Κεμπέκ που ενισχύει τις κοινότητες και ευτυχώς ζούμε ελληνικά. Γνωρίζω πολλούς ομογενείς εδώ στο Μοντρεάλ. Τώρα έχω κλείσει εδώ στο Πανεπιστήμιο του Μοντρεάλ 45 χρόνια διδασκαλίας, οπότε καταλαβαίνετε έχω περάσει γενιές. Αλλά καμιά φορά λέω στους γονείς, ακούστε, είστε εγκληματίες όταν δεν δίνετε το θησαυρό της ελληνικής γλώσσας στα παιδιά σας. Γιατί η γλώσσα, η ελληνική, είναι η μητρική γλώσσα του δυτικού πολιτισμού. Θα είναι χρήσιμη η γνώση της ελληνικής σε όλες τις επιστήμες, αφού η ορολογία πηγάζει από τα ελληνικά. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό, είναι και μια φιλοσοφία ζωής και δεν μπορεί να πει κανείς ότι είναι Έλληνας εάν δεν ξέρει την ελληνική, γιατί θυμόσαστε το ρητό, ας πούμε, το Ισοκράτη, Έλληνες καλούνται ή της παιδεύσεως της ημετέρας μετέχοντες. Δηλαδή, εάν δεν ξέρεις ελληνικά, κάτι ουσιώδες σου λείπει. Και εδώ που τα λέμε, εδώ στο Μοντρεάλ, έχω περάσει γενιές ξένων, ντόπιων, δηλαδή Κεμπεκιωτών, που έχουν πληρώσει πολλά λεφτά για να μάθουν τη γλώσσα. Λοιπόν, όταν την έχεις από την οικογένεια, πρέπει να την κρατήσεις, γιατί είναι μια γλώσσα που δεν συγκρίνεται με τις άλλες γλώσσες, ούτε με τα αγγλικά, τα γαλλικά. Δηλαδή είναι το αγκονάρι του πολιτισμού μας και αυτό το έχουν ξεχάσει μερικοί γονείς. Όταν είμαι εδώ προσπαθώ να μεταδώσω στους Έλληνες εδώ το καλύτερο που προσφέρει η Ελλάδα. Οι ντόπιοι που μαθαίνουν ελληνικά είναι άνθρωποι που έχουν ήδη κάνει σπουδές. Πολλές φορές έχουν διπλώματα, αλλά ξέρουν πολύ καλά τι χρωστάνε, τι χρωστάμε ως άνθρωποι πολιτισμένοι που ξέρουμε την ιστορία του πολιτισμού, ξέρουν ότι η Ελλάδα είναι όχι το παν, αλλά το επίκεντρο του πολιτισμού. Καμιά φορά, ξέρετε, κάνω ένα μάθημα σε ανθρώπους που μαθαίνουν γερμανικά, ισπανικά και δεν ξέρουν τίποτα για τα ελληνικά. Τους λέω, εάν θέλετε να γνωρίσετε βαθιά τη γλώσσα, τον πολιτισμό που μαθαίνετε, πρέπει να μάθετε ελληνικά, γιατί οι ρίζες, οι σκέψεις, γιατί οι Λατίνοι πήραν τη λέξη φιλοσοφία και την έκαναν φιλοσοφία. Όταν ξέρεις την ελληνική, αλλά σε όλη την ιστορία της, γράφεις καλύτερα ή γαλλικά, αγγλικά, γερμανικά. Γιατί ακόμα και η έννοια της γραμματικής, της ρητορικής, του γραψίματος είναι από τα ελληνικά. Εύχομαι κάθε καλό στο Hellenic DNA, γιατί μπορείτε να φτάσετε σε ανθρώπους που δεν έχουν καταλάβει ακόμα ότι ο ελληνικός πολιτισμός είναι η βάση του σημερινού ανθρώπου, όχι μόνο της αρχαίας Ελλάδος και του αρχαίου πολιτισμού, είναι για το μέλλον. Εκδήλωση μνήμης και θύμησης του εβραϊκού ολοκαυτώματος πραγματοποιήθηκε στο Μανχάταν, στην αίθουσα του Hebrew Union College. Θα πρέπει να κοιτάμε το παρελθόν για να πάρουμε μαθήματα και δύναμη
για να αντιμετωπίσουμε τις σημερινές καταστάσεις. Πρέπει να είμαστε πάντα σε εγρήγορση για την καταπολέμηση παρόμοιων φαινομένων. Αυτό ήταν το κεντρικό μήνυμα της πετυχημένης εκδήλωσης που διοργανώθηκε από το Γενικό Προξενείο της Ελλάδος στη Νέα Υόρκη με κεντρικό ομιλητή τον David Harris, επικεφαλής της Αμερικανοεβραϊκής Επιτροπής. Καταρχήν πρέπει να τους συγχαρώ όλους για το πόσο καλή ήταν η οργάνωση, αλλά αυτό που με έκανε πιο πολύ σήμερα ήταν ότι ένιωσα το τι πρέπει να κάνουμε εμείς. Γιατί δεν είναι μόνο να θυμόμαστε το τι έγινε παλιά. Θα πρέπει να βλέπουμε το τι συμβαίνει σήμερα. Και αυτό που είπε ο κύριος David Harris ήταν ότι πρέπει να ανοίξουμε τα μάτια μας. Ότι αυτή τη στιγμή ο αντισημιτισμός είναι το πρώτο σκαλί. Μετά θα είμαστε εμείς. Και όπως βλέπουμε στην κοινωνία μας αυτό πάει να γίνει. Γι' αυτό πρέπει να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε όλοι μαζί. But the urgency for all of us, I think, becomes still more apparent, and Danny Dayan spoke about it. But for me, remembrance is important. Indeed, it's essential. It's not enough. And too often, ritualistically, we engage in a period of remembrance for an hour, perhaps a day. We follow form, we bow our head, we nod at the prayers. If we know them, we recite them. And then we check the box and we move on. Να θυμόμαστε αυτά που έχουν συμβεί για να μην ξαναεπαναληφθούν στην ιστορία και όχι απλά να μένουμε στα λόγια και στις εκδηλώσεις, αλλά και σε πράξεις. Να αναρωτιόμαστε τι πραγματικά συνέβη και άνθρωποι οδηγηθήκανε στο να καταστρέψουν έναν ολόκληρο λαό. Εδώ στη Νέα Υόρκη η Atlantic Bank δεν διακρίνει ούτε θρησκεία, ούτε χρώμα, ούτε γλώσσα. Τι σημαίνει ολοκαύτωμα για τους Έλληνες Εβραίους. Είναι πολύ συγκλονιστικό να σκεφτούμε οι Έλληνες εβραϊκής θρησκείας τι περάσανε την εποχή του Χίτλερ. Πριν από οτιδήποτε άλλο, θα ήθελα να ευχαριστήσω εσάς προσωπικά και όλους τους εκπροσώπους των μέσων μαζικής ενημέρωσης, διότι χωρίς εσάς το μήνυμα τέτοιων εκδηλώσεων δεν μπορεί να μεταδοθεί στον κόσμο. Και το μήνυμα αυτών των εκδηλώσεων, ιδιαίτερα αυτής της σημερινής, αλλά και των όσων άλλων ακολουθήσουν αυτή την εβδομάδα, είναι ότι ο αντισημιτισμός δεν αφορά μόνο τους Εβραίους. Ο αντισημιτισμός αφορά όλους μας. Αφορά τη νέα γενιά, η οποία πρέπει να εκπαιδευτεί γι' αυτό, αφορά τις πράξεις και τη στάση των ανθρώπων ενάντια στο φασισμό, ενάντια στη θρησκευτική μυσαλλοδοξία, ενάντια στο φανατισμό. I was very pleased with tonight's program. It brought together Gentiles and Jews to note a very, very important subject, memorial to the victims of the Holocaust, and a statement of concern for the future, for the present, what is going on, the anti-Semitism
and the toxic ideologies that somehow affect the way certain people think and behave. I think events like this are very, very important because they bring people together and we understand one another on a clearer level about how to live our lives and how to claim the title of human being. Παρουσία πλήθους καλεσμένων πραγματοποιήθηκαν τα επίσημα εγγένεια του ναυπηγείου στο Νεόριο της Ήρου, που επαναλειτουργεί υπό την ιδιοκτησία της Όνεξ με πρόεδρο και διευθύνων σύμβουλο τον Ελληνοαμερικανό ομογενή από τη Νέα Υόρκη Πάνο Ξενοκώστα. Τα λαμπερά εγγένεια τελέστηκαν υπό την παρουσία υψηλών προσωπικότητων, πολιτικοί, τοπικοί φορείς και κάτοικοι της Ήρου. Στο ναυπηγείο της Ήρου έχουν δημιουργηθεί 600 νέες θέσεις εργασίας και τα ωφέλη για την οικονομία και την τοπική κοινωνία είναι πραγματικά μεγάλα. Μια ιστορική στιγμή που δίνει όραμα και ελπίδα σε έναν τόπο μικρό αλλά ευλογημένο. Το νησί μας έχει την ευκαιρία να ξαναβρει το βηματισμό του. It's an important American investment, strategically, commercially, and symbolically. Η ναυπηγοεπισκευή επιστρέφει στην Ελλάδα και η Σύρος είναι μόνο η αρχή. Σήμερα στο Νεόριο της Ήρου είναι η πηξίδα για το μέλλον της Ελλάδας του αύριο. Τα νησιά μας είναι θεματοφύλακες του DNA της ελληνικής ναυτιλίας. Σήμερα για το ναυπηγείο Νεόριο Ήρου. Μια νέα σελίδα ανοίγει για το νησί μας. Μεγάλη ημέρα για εμάς τους εργαζόμενους, για το νησί μας και για την πατρίδα μας. Το αμερικάνικο όνειρο στη Σύρο γίνεται ελληνικό όνειρο. Σήμερα εδώ γιορτάζει η ναυτιλία, η ναυτοσύνη και η θάλασσα που κυλάει στο αίμα κάθε Έλληνα. Σας καλωσορίζω στο πρώτο ελεύθερο ναυπηγείο της χώρας.
Πολλοί είναι οι Έλληνες καθηγητές που διδάσκουν σήμερα στα ανώτατα εκπαιδευτικά ιδρύματα των Ηνωμένων Πολιτειών. Πολλοί από αυτούς βρέθηκαν στην Αμερική για μεταπτυχιακές σπουδές και οι ευκαιρίες που συνάντησαν ήταν τόσο μεγάλες που υποχρεώθηκαν να συνεχίσουν εδώ την πανεπιστημιακή τους καριέρα. Το Hellenic DNA ταξίδεψε στο Πανεπιστήμιο Yale και συνάντησε τον Γιώργο Σιρήμη, διευθυντή του Κέντρου Ελληνικών Σπουδών στο Πανεπιστήμιο Yale, ο οποίος μας μίλησε για τον τρόπο που διαδίδει την Ελλάδα στους φοιτητές που παρακολουθούν τα μαθήματά του. Πραγματικά δεν ξέρουμε αν πρέπει να χαιρόμαστε ότι έχουμε τόσους λαμπρούς επιστήμονες στο εξωτερικό ή να λυπόμαστε που πολλοί από αυτούς δεν είναι μέσα στα ελληνικά πανεπιστήμια. Είμαι ο Γιώργος Σιρήμης, είμαι καθηγητής συγκριτικής λογοτεχνίας στο Πανεπιστήμιο Yale. Προέρχομαι από την Κύπρο, γεννήθηκα σε ένα χωριό στην κατεχόμενη Κύπρο. Μετά τον πόλεμο μετακομίσαμε στη Λευκοσία, όπου είχα την ευκαιρία να πάω σε αγγλόφωνο σχολείο στο γυμνάσιο. Οπότε όταν τέλειωσα, οι ευκαιρίες για σπουδές ήταν αποκλειστικά βασισμένες σε ποιοι θα μου δώσουν υποτροφία. Οπότε οι δικές μου επιλογές ήταν είτε θα πάω στη Σοβιετική Ένωση για βιολογία, είτε θα πήγαινα στην Αγγλία ή στην Κοινοπολιτεία ή στην Αμερική για ξενοδοχειακά. Οπότε ήμουν τότε αποφασισμένος ότι θα σπούδαζα κάτι σε σχέση με το πού θα μπορούσα να πάω. Είχα την καλή τύχη, ενώ ήμουν στο στρατό, να κάνω αίτηση για μια υποτροφία στο γραφείο Fulbright στην Κύπρο, η οποία μου έδωσε την ευκαιρία να έρθω στην Αμερική, να σπουδάσω στο Πανεπιστήμιο Κορνέλ, όπου είχα ενταχθεί στη Σχολή Ξενοδοχειακών Σπουδών. Μετά από ένα μήνα σπουδών, άλλαξα γνώμη, δεν ήθελα να συνεχίσω ένα επάγγελμα που ήταν αποκλειστικά επιχειρήσεις βασικά και μετατέθηκα στο τμήμα παιδαγωγικών, όπου τέλειωσα το πτυχίο μου και ενώ έφυγα από την Κύπρο, σιγά σιγά νομίζω η ακαδημαϊκή μου πορεία ήταν μια νοητή επιστροφή στην πατρίδα μου, γιατί σιγά σιγά κινήθηκα προς θέματα σχολικά, πανεπιστημιακά και με δέχτηκε το πρόγραμμα μεταπτυχιακών σπουδών στο Harvard, όπου σπούδασα συγκριτική λογοτεχνία με έμφαση στα νέα ελληνικά, στα αρχαία και στα ισπανικά. Στο Yale ήρθα το 2001, ήταν η πρώτη χρονιά που άρχισε το τότε πιλωτικό πρόγραμμα νεοελληνικών σπουδών. Το πρόγραμμα βασικά ήταν ένα άτομο με τους δύο διευθυντές οι οποίοι δεν δίδασκαν τότε για το πρόγραμμα, οπότε αποκλειστικά το πρόγραμμα ήταν μία θέση, η θέση του διδάσκαλου της γλώσσας, την οποία κατήχα εγώ τα πρώτα 3 χρόνια. Μετά το πρόγραμμα αναπτύχθηκε, γίναμε 2 και μέχρι το 2007 όταν μας πρικοδότησε το Ίδρυμα Νιάρχου, γιατί το Ίδρυμα Νιάρχου βασικά είναι ο φορέας ο οποίος έκανε αυτό το πρόγραμμα στο Yale πραγματικότητα. Από τις 2 περιόδους τις πιλωτικές 6 χρόνια και μετά το 2007 με την πρικοδότηση μόνιμα του προγράμματος. Από τότε είμαστε 3 άτομα στο γραφείο. Εγώ διδάσκω μαθήματα λογοτεχνίας και έχω την ευθύνη της διοίκησης του προγράμματος. Μία συνάδελφος που είναι λαογράφος και διδάσκει λαογραφία και τα μαθήματα γλώσσας. Και τα τελευταία 4 χρόνια ένα νέο επιστήμονα, πολιτικό επιστήμονα που διδάσκει διάφορα μαθήματα για την ευρωπαϊκή κρίση, για την Ελλάδα, για την ιστορία της και γενικά συγκριτικά για τον λαϊκισμό. Νομίζω είμαστε πολύ τυχεροί που βρισκόμαστε εδώ και ελπίζω ότι αντιπροσωπεύουμε άξια την Ελλάδα και τον ελληνισμό. Ο σκοπός μας εδώ βασικά είναι να είμαστε παρόντες. Παρόντες στην σημερινή πραγματικότητα του Πανεπιστημίου, να μπορούμε να συμβάλλουμε σε διάφορες συζητήσεις, να μπορούμε να υπάρχει η Ελλάδα ως τόσο ιδέα, ιστορικά, ειδικά στο δικό μου τον κλάδο, τη λογοτεχνία, αλλά και ιστορικά και σύγχρονα. Ο ελληνισμός δεν ανήκει μόνο στον ελλαδικό χώρο, ξεχυλάει, ταξιδεύει, τον βρίσκει στην Κύπρο, τον βρίσκει στην Αλεξάνδρεια, τον βρίσκεις στην Αυστραλία, τον βρίσκεις εδώ, τον βρίσκεις όμως και στα κείμενα που έχουν γραφτεί σε άλλες χώρες, σε άλλες γλώσσες και διαβάζονται σήμερα από φοιτητές τους οποίους έχω την τιμή και την χαρά και την ευκαιρία και είναι μεγάλη απόλαυση να τους μεταφέρω και αυτό το δώρο
που είναι ο ελληνισμός μέσα από τους αιώνες, μια πραγματικότητα με τις δικές της δυσκολίες και χαρές, αλλά και ένας μύθος. Τα ελληνικά εστιατόρια βρίσκονται σε κάθε γωνιά της γης και μερικά από αυτά έχουν καταφέρει να αποκτήσουν τεράστια φήμη χάρη στην υπέροχη ελληνική και μεσογειακή τους κουζίνα. Βρεθήκαμε στη Μέκα του κινηματογράφου, στο Λος Άντζελες, και επισκεφθήκαμε το εστιατόριο του Παπαχρήστου, που αποτελεί ένα από τα πιο διάσημα και αυθεντικά εστιατόρια του LA. Δείτε τι μας είπε ο ομογενής ιδιοκτήτης, που προσφέρει εκτός από ελληνικές γεύσεις και την ελληνική κουλτούρα στους κατοίκους του Λος Άντζελες. Είναι άλλωστε και το εστιατόριο στο οποίο γευματίζει ο διάσημος ηθοποιός Tom Hanks κάθε Κυριακή μετά το τέλος της λειτουργίας από την Ορθόδοξη Εκκλησία της Αγίας Σοφίας, που βρίσκεται ακριβώς απέναντι. Welcome. My name is Chris. I'm very happy to be the proprietor of Papachristos and C&K Importing Company. Γεννήθηκα στο Los Angeles, California, στο 1945. Οι γονείς μου είναι από τη Μαρμαρά. Ο πατέρας μου ήρθε εδώ να ανοίξει το μαγαζί του C&K Importing Company το 1948, επειδή έχουμε την εκκλησία Αγία Σοφία απέναντι που άνοιξε στο 52. Είχαμε το μοναδικό ελληνικό μπακάλικο για όλα τα χρόνια. Τώρα, μετά πριν από 25 χρόνια, είχαμε την ευκαιρία να ανοίξουμε το εστιατόριο, να δείξουμε όλα τα ελληνικά τα φαγιά και τα ποτά. Σε αυτό το μέρος φτιάχνουμε τα γλυκά, μπακλαβάδες, σαραγλί, κοραμπιέδες, μελομακάρονα, όλα εδώ πέρα. Αυτά τα κουπάκια θα τα γεμίσουμε με καρύδι από κάτω και κρέμα από πάνω. Ωραίο. Από εδώ έχουμε μπακλαβάδες, σαραγλί, κανταΐφι, γιαννιώτικο, κουλουράκια. Εδώ πέρα φτιάχνουμε σπανακόπιτες, φτιάχνουμε διαφορετικά μεγέθη, extra virgin ελαιόλαδο. Ο Tom Hanks έρχεται κάθε Κυριακή, γιατί πάει στην εκκλησία με τη γυναίκα του. Έρχεται εδώ στο Παπαχρήστος, κάθεται, τρώει, μερικοί τους πειράζουν, αλλά είναι Κύριος. Μέσα στο μαγαζί είναι όλο ελληνικό. Μέσα στο εστιατόριο είναι όλο ελληνικό. Όλοι έρχονται εδώ πέρα να φάνε γύρο. Γύρο είναι πρώτο, number one. Αλλά μετά, παϊδάκια, σουβλάκια, θα δεις τη σαλάτα με τη φέτα και ελιές απάνω. Εμείς προσπαθάμε να κρατάμε αυτό, το ελληνισμό, τη χαρακτήρα μας, να δείξουμε τι είναι Έλληνες εδώ στη Καλιφόρνια και στην Αμερική. I am proud that my parents came from Marmara. During their years, they suffered. They had to hide to learn to speak Greek. They had to hide to learn their religion. They had to hide to be who they are. And they came out of that knowing that they were Greek, and they knew that they had a country full of other Greek people who we have always embraced. And we're just, I can't tell you how proud we are to be Greek. Και κάπου εδώ, κυρίες, δεσποινίδες, κύριοι, έφτασε και σήμερα στο τέλος του το 11ο επεισόδιο του Hellenic DNA. Χάρη στην τεχνολογία και τα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, το Hellenic DNA ταξιδεύει αστραπιαία παντού. Στην αρχή της κυριαρχίας των social media λέγαμε μία φωτογραφία ίσον 1000 λέξεις. Σήμερα με το βίντεο οι 1000 λέξεις υπερπολαπλασιάζονται. Η επικοινωνία έχει γίνει ευκολότερη από ποτέ. Όλοι πλέον μέσα σε ένα παγκόσμιο χωριό. Συνεχίζουμε από τα στούντιό μας στη Νέα Υόρκη με έγκυρη ενημέρωση και πλούσιο ρεπορτάζ.
Μην ξεχνάτε πως εκτός από τα μηνιαία επεισόδια έρχονται και έκτακτα θέματα όποτε χρειάζεται. Όλα μεταφρασμένα φυσικά με υπότιτλο στο website μας σε 2 γλώσσες, αγγλικά και ελληνικά. Χαίρετε και τα ξαναλέμε τον Φεβρουάριο.